Έφτιαχνα κάποια πράγματα από χθες το βράδυ, εντάξει. Έφτιαχνα καταρχάς ένα σκριπτάκι στο Python για να με διευκολύνει τη δουλειά. No! Πάρε διπλωμάτικο, no! Κρατάμε και για το Stream Deck. Ευχαριστώ, Zydex! Να είσαι καλά. Πώς τα κλείνω τώρα όλα αυτά? Μαλακιστή. Ωραία. Ωπω, δεν είμαστε καλά, δεν είμαστε καλά. Είστε έτοιμοι? Έφτιαξα κάτι πραγματάκια και δεν πρόλαβα να το πω, μεγάλο σατίδι. Έφτιαξα κάτι νέα πραγματάκια, κάτι νέα εφεδάκια. Πιστεύω θα σας αρέσουν αρκετά. Λοιπόν, έχουμε μαλάκες πλέον 13 νέα εφέ. Γιατί πήγα και αγόρασα κάτι bundles με πρώτη ύλη μέσα, τα οποία από χθες το βράδυ τα έχω βάλει στο Premiere και καθόμουν εκεί πέρα, έκανα τα μαγικά μου. Δεν είναι όλα εξίσου καλά, να σας πω, αλλά θέλω να σας τα δείξω, γιατί όχι. Λοιπόν, πρώτο έχουμε αυτό. Έτσι, χωρίς λόγο, απλά μου άρεσε. Το δεύτερο είναι αυτό. Έτσι, χωρίς λόγο. Όχι, αυτά δεν είναι φωτιές, δεν είναι φωτιές, είναι Matic Blasts. Ήθελα κάτι αφηρημένο. Και ένα από τα αγαπημένα μου, κοιτάξτε εδώ τι έκανα χάρη στο OBS. Ο μεγαλύτερος αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο. Λοιπόν, έχω βάλει ένα εφεδάκι που ουσιαστικά το πατάω. Γίνεται αυτό! Γουστάρω full τέτοια! Χαβλώνω! Και αυτά τα φτιάχνω γιατί σας είχα πει από το προηγούμενο live ότι θα βάλουμε ένα donation. Κάποιος που σαπορτάρει, ρε παιδί μου, και θα το κάνει, να έχει πρόσβαση σε ένα Stream Deck. Και δεν γίνεται τώρα να δίνω πρόσβαση στο Stream Deck μου και να μην έχει το Stream Deck μου μαλακίες σαν αυτήν. Τι είναι να σας δείξω άλλο? Έχω αυτό. Φυσικά έχουμε και άλλους κεραυνούλιδες για να μπορούμε να παίζουμε. Έτσι, μικρά εφεδάκια. Ωραία. Τώρα απλά δυσκολεύομαι να τα βρω, γιατί είναι το μικρό το Stream Deck. Έχω αυτό, εντάξει, αυτά δεν είναι και τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, αυτό τι είναι? Αυτό είναι κεραυνή παντού. Αυτό τι είναι? Εντάξει, κάτι λέει και αυτό, δεν είναι τόσο άσχημο. Αυτό τι είναι? Και αυτό ωραίο, και άλλοι κεραυνούλιδες, φουλ κεραυνούλιδες να έχουμε. Ναι, και αυτό με το full ηλεκτρισμό. Αυτό πρέπει να το βάλουμε τα φώτα για να γίνεται όλο μπουρδέλο, μαλάκες. Αχ. Παπ. Έχω και αυτό το εφεδάκι, έχω και αυτό το εφεδάκι, έχω και αυτό το εφεδάκι. Αυτό μαλάκα. Και αυτό μου άρεσε αρκετά, δεν με χάλασε. Και αυτό μου αρέσει, πετάει τη σκονούλα πάνω μου. Αυτά! 13 νέα εφεδάκια, γιατί βαρέθηκα με αυτό, είμαι όλη την ώρα με αυτό. Ήθελα να κάνουμε μια αναβάθμιση, να το πάμε λίγο αλλού. Όπα, με γες το sneaky. Αχ, το σκάσα τέλεια με το donate. Γιατί να κοροϊδεύετε? Πρέπει να φτιάξει και ένα super chats. Πρέπει να αφιερώσω ένα 24ωρο να είμαι πάνω από το PC για να φτιάξω τα super chats, γιατί είναι άθλια. Για ένα κουμπάκι από το Stream Deck. Ευχαριστώ, Τζον Πάπου. Έφαγα damage. Έλα, καλά είμαι ακόμα, καλά είμαι. Εύχομαι να. Είδατε ότι σας είπα ότι από τότε που γύρισα από Αθήνα θέλω λίγο να τα κάνω όλα. Και έχω προχωρήσει και λίγο με τα κειμενάκια. Είμαστε καλά, η αλήθεια. Είμαστε καλά. Πάμε να δούμε κανένα βιντεάκι να δούμε ποιος είναι αυτός ο Θημιόλας. Εγώ μαλάκες δεν έχω ιδέα. Thumbnail, τίτλο, θεματική, όλα ο ναός από εδώ και πέρα. Blue. Μην ξεχνιόμαστε με αυτό το γαμάτο. Οπότε πάμε να δούμε το λουκανικό πιταγιές. Τον έψαξα, τον είδα τον τίτλο, δεν κατάλαβα τι είναι αυτός. Να σου πω την αλήθεια, εμένα μου στείλε ο Θάνος, νομίζω χθες ή σήμερα, μου λέει. Δεν θέλω να πω τι μου είπε. Τον βρήκε και ο Θάνος τέλος πάντων και ανέβασε ένα story που τον κοροϊδεύε. Εγώ δεν το έχω καταλάβει και μου εξήγησε ποιος είναι περίπου. Είναι ένας τύπος, από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι ξέρω, θα δούμε μαζί. Είναι ένας τύπος ο οποίος νομίζω βρίσκει άκυρους στο δρόμο, πολλές φορές Πακιστανούς. Και απλά τους κοροϊδεύει, τους φωνάζει, τους βρίζει, τέτοια πράγματα. Δεν είμαι σίγουρος για αυτό που λέω, αλλά αυτό άκουσα. Πάμε να τσεκάρουμε μαζί κιόλας. Στο Instagram μου πέταξε στην αρχική έναν τυπά που μονίμως κάνει κλονιές. Λογικά τον έχετε δει και εσείς σε κάποιο reel. Λέγεται Θημιόλας. Αυτός υπήρχε από πριν και απλά τώρα το βρήκαμε. Λογικά ναι, Ρίουχαρντ. Εγώ να σου πω την αλήθεια, είχα δει ένα άκυρο του reel κάποια στιγμή και τον έμαθα από εκεί. Και μετά έκανα τη σύνδεση. Στο πραγματικά προβληματικό κομμάτι του προφίλ του, θεώρησα σωστό να κοιτάξουμε λίγο τι δουλειά κάνει. Αν ψάχνεις για την επιχείρησή σου γιατί ένα ψηφιακό συνεργάτη, κάνει τέτοιο, κάνει establish profile. Τι κάνει? Όπως λέει και εδώ πίσω, έλα στα Θημιόλα. Και από ό,τι κατάλαβα είναι κάποιο είδους AI guru, σου φτιάχνει το site μέσω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό?
επιχειρήσεις και επαγγελματίες. Και έχει αυτό το emoji όπως έχει το γαμμένο GPT, ρε μαλάκα. Γιατί ρε μαλάκα. Το AI Ναι. το οποίο θα εμφανίζεται ψηλά στα searches. Δεν λέω κάτι, δεν λέω, εντάξει, δεν λέω. Δεν ξέρω. Μέχρι και φωτογραφίες με τον Lex έχει κάνει η AI Generate να μας πείσει ότι του έφτιαξε site. Και τη Τούνη και τη Σιντερέλα μαζί βοήθησες. Τι λέει ρε φίλε, εσύ πρέπει να είσαι Μιλάνο. Το βλέπετε τώρα, δυσκολεύομαι να κάνω navigate. Το έχω εδώ, κάθε μέρα το ανοίγω και το βλέπω και έχω ένα στόχο μας. Και έχω έναν στόχο. Ακούσατε ή δεν ακούσατε, ελπίζω να ακούσατε. Εσάς τις επιχειρήσεις λέω. Δεν φωνάζω, μιλάω με στόμφο. Είναι το AI και γενικά το ChatGPT. Πήρα επίσημη πιστοποίηση από επίσημο οργανισμό Indian scammer που δεν που είναι έχει στο Indian. site Αυτό μαλάκα. δηλαδή .organization. Πάει να πει ότι είναι full legit και ό,τι καλύτερο, και το σημαντικότερο, απλά με το που το χρησιμοποίησα, κατάλαβα τι υπερόπλο είναι και πόσο leverage θα έχω αν μπω σε αυτό από νωρίς. Άκου τώρα, πήρε επίσημη, όχι μαλακίες τώρα, πιστοποίηση από οργανισμό. Από πού? Που σημαίνει ότι ξέρει να βαράει Από πού? πολύ καλά prompt στο ChatGPT. Και το site Μην κοροϊδεύεις μαλάκα, Λουκάνε, δεν είναι απλό αυτό. Δεν είναι απλό αυτό που λες, bro. Να βαράς καλά prompt στο GPT. Είναι τελείωνε σε χάλια αυτή η τελεία μαλάκα. Βέβαια, εγώ την έκανα cancel τη συνδρομή μου, να πω την αλήθεια μου, στο γαμμένο του GPT, γιατί μου σπάγε τα ίδια με τα πράγματα που ήθελα να φτιάχνω, γιατί δεν ξέρω κώδικα, οπότε χρειάζομαι κάποιον να με βοηθάει και να με καθοδηγεί. Για τον το GPT το άλλαξα με Claude και λύθηκε η ζωή μου, μαλάκα. είναι τέρμα legit. Όσο legit είναι και 115k followers. 100 μαλάκες, και αυτό είχα μπει και στο προφίλ του έτσι από περιέργεια να δω τι φάση, ποιος κατά είναι αυτός. Και μαλάκες, μπαίνω και βλέπω 115k followers και μένω έτσι. Του επίσης δεν λέει από ποιον οργανισμό πήρε την πιστοποίηση. Αλλά αν όλο αυτό βασίζεται στο ότι το .org domain σημαίνει πως είναι οργανισμός σοβαρός, είναι αστείο. Εγώ τώρα Μαλάκα, Τζότζο, είχες δίκιο για τα Davidoff. Έκανα ένα και θέλω να κάνω με το τώρα. Τα μπορώ να βαρέθηκα. κάνω ένα org site. Δεν Μπλε κασετίνα έπρεπε σημαίνει να ότι είμαι πάρω. κάποιος επίσημος οργανισμός. Για άτομο που φτιάχνει site δείχνει πραγματικά πόσα λίγα γνωρίζεις για τις ιστοσελίδες, αν το πιστεύεις αυτό. Το γαμμένο 4chan είναι .org site. Βρε μήπως πήρες από εκεί την πιστοποίηση μαζί, ίσως με την πιστοποίηση του clone. Μαλάκα, τι αναλύει αυτός. Εν τω μεταξύ, στη δική του ανάλυση έκανε ο άλλος πόσα posts, πόσα stories, κάτι τέτοια από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι μου είπε ο Νάος. Να το βρίζει και να τον απελεί με μηνύσεις και το ένα και το άλλο. Που είναι μαλάκα. όντως legit. Μπλε κασετίνα, μαλάκα. Η μπλε κασετίνα είναι από το κακό στο χειρότερο. Release, ξέρεις καν τι είναι αυτό. Κάτσε να σου κάνουμε ένα ban. Ban θανάκιος. Που το έχω το μπουρδέλο. Ban το θανάκιο, έτσι όπως είναι. Τέλος, έχασε το moderators. Και από όσο ξέρω δεν μπορεί να Μαλάκα. φτιάξει ο καθένας, είναι τα edu, gov και mil. Και αφού Ναι, επιστρέψει στη λευκή. Σταμάτα ρε μαλάκα. πάμε λίγο πιο βαθιά στο Instagram του και στο τι ανεβάζει, αρχίζοντας από τα πιο light. Παράδειγμα, να βγάζει τον εαυτό του βίντεο ενώ έχει παρανομήσει. Γιατί ο Λούκανος είναι τόσο actually, γιατί αυτή είναι η ζωή του ρε μαλάκα. Τι εννοείς, είναι να είναι actually στα χειρότερα τέτοια. Και να παραπονιέται στην αστυνομία ότι δεν χρειάζεται. Τώρα έγινα η λευκή καστίνα, ναι, με το badge του moderator ρε μαλάκα. Αυτό, top. Ξεχωρίζεις από όλους, είσαι μπλε, όλοι οι άλλοι είναι γκρι. Γι' αυτό έγινες τα καλύτερα τσιγάρα στον κόσμο έγινες. 15. Ωραία, γράψε με να φύγω, ρε φιλέ. Γράψε με να φύγω. Άιντε. Δεν έχει και κάτι καλό να κάνει για κάτι πρωί. Εγώ αυτό είχα δει μαλάκα. Αυτό είχα δει το reel του. Εντάξει, ρε φιλέ. Ωραία, δεν χωρά. Έχω διακριτικά. Τι πρόβλημα υπάρχει. Δεν υπάρχει κανένα Οι πρόβλημα. βεβαιώσεις που βεβαιώθηκαν, οι παραβάσεις που βεβαιώθηκαν έχουν γίνει ή όχι. Έχουν γίνει, ναι. Τέλος. Ωραία, τέλος. Παράβαση που δεν έγινε. Ωραία, δεν γράψε με βεβαιώθηκε. να φύγω. Τελείωσε η συζήτηση. Τελείωσε, ναι. Και τα σχόλια. Εν τω μεταξύ, ο μπρο αυτός. Ρε φίλε, και εγώ συνήθως οι αλληλεπιδράσεις μου με μπάτσους ή και αστυνομικούς καμιά φορά δεν είναι και καλύτεροι, να πω την αλήθεια. Αλλά ρε μπρο, εντάξει, δεν φορά ζώνη. Αυτό. Απλά δέξου το γαμμένο πρόστιμο, σταμάτα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το θράσος, ξέρω εγώ. Το φιλάει θυμιόλα. Και τα Με σχόλια. ξέρεις ποιος είμαι. Με ξέρεις, από 15 χρόνια με ξέρεις. Είμαστε φίλοι. Δεν μπορώ να καταλάβω αν το παίζει για να γίνει γνωστός ή όντως είναι τέτοιος τύπος. Η πραγματικότητα, Τζότζο, είναι η εξής. Αυτή την ερώτηση την έχουμε σχεδόν για όλους μας πλέον. Δεν ξέρεις ποιος είναι real και ποιος είναι τέτοιο, ποιος είναι όντως το κάνει απλά για να τραβήξει προσοχή. Αλλά συνήθως η απάντηση είναι «Γαμώ το σπίτι μου!» Συνήθως η απάντηση Τζότζο σε αυτό παρό πως βρίσκεται κάπου στη μέση. Δηλαδή είναι ο άλλος έτσι σαν τύπος και απλά το κάνει λίγο πιο υπερβολικά στα media, ρε φίλε. Δηλαδή κάπως έτσι το κόβω εγώ. Πλάκα κάνεις. Τελείωσε η συζήτηση. Τελείωσε, ναι.
Ο άλλος δεν φορούσε ζώνη και λέει, επειδή ο άλλος τον έγραψε Κυριακή πρωί, που εντάξει ισχύει, Κυριακές πρωί εξαιρείσαι από τους νόμους, δεν χρειάζεται να φορά ζώνη, και επειδή ο άλλος τον είχε δει μια φορά όταν ήταν. Από τη φάτσα φαίνεται ότι έχει θέματα ο τύπος. Έλα ρε μαλάκα, τι εννοεί. Από τη φάτσα εννοείς από το μορφασμό. 15. Εύχομαι να εννοείς από το μορφασμό. 15 εντάξει. ρε φίλε, σαν να λέμε σε ξέρω από μωρό, 3 χρονών. Δεν χρειάζεται να φάει πρόστιμο, λογικό είναι. Το άλλο Ευχαριστώ, ωραίο που Κώστα. ανέβασε είναι Να το είσαι καλά. story time του για το πώς έχασε κιλά. Από 10 χρονών ήμουν παχύσαρκος. Στα 18 πάτησα 160 κιλά. Αλλά πάντα είχα πλάι μου πολύ όμορφες κοπέλες. Κι όμως ήμουν τίγκα ανασφαλής, τέρμα κομπλεξικός, Από τα μάτια και το ύφος, οκ. τοξικός. Ο άλλος έβαλε λογικά πληρωμένη Αυτό εντωμεταξύ, πόσο κοινό pattern είναι σε τέτοια άτομα. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι από αυτά. Αλλά είναι πολύ κοινό pattern να νομίζουν ότι κάπως έλυσαν τις ανασφάλειές τους, τώρα τα κόμπλεξ τους, οτιδήποτε τους κάνει αυτό το πράγμα. Ενώ στην πραγματικότητα είναι το ίδιο ανασφαλές, το ίδιο κομπλεξικοί και έχουν παρόμοια προβλήματα, απλά σε άλλη ένταση ή καμιά φορά κιόλας με άλλη μορφή. κοπέλα να του κάνει μασάζ από πίσω σαν άλλος Andrew Tate wannabe για να μας πει πως έχασε κιλά. Συγχαρητήρια. Αλλά αυτό πόσο περίεργο ρε μαλάκα, να βάζεις μια γυναίκα πίσω να σου κάνει μασάζ ενώ κάνεις το βίντεο. Δηλαδή πόσο θες να μας δείξεις ότι είσαι αδύναμος και προσπαθείς να το κάνεις να μην φαίνεται. Είναι αυτό μάλλον. Και είναι πολύ κλασικό τέτοιο, είναι πολύ κλασική τακτική Tate. Νομίζω το έκανε και ο Τσιαλίκης αυτό, ο οποίος είναι κάποια steps του φάρα, ας πούμε, Tate-τιανός. Αλλά εντάξει, τι να πούμε κι εμείς είμαστε απλά τεκτονικοί. Τι ρε φίλε, είμαι σίγουρος, μας έπεισες ότι ξεπέρασες όλες τις ανασφάλειές σου. Ειδικά τώρα που έβαλες μία από πίσω να μας πείσεις ότι. Ρε φίλε, εγώ δεν ξέρω πώς αντέχουν να βγάζουν βιντεάκια τέτοια χωρίς να κλάνουν στο γέλιο. Εγώ τα δικά μου προσπαθώ να βγάλω και τρώω μια μέρα να βγάλω 1 λεπτό βίντεο γιατί κριντζάρω τη ζωή μου. Καλά, αυτό να σου το δώσω να καταλάβεις για σένα Forgecraft, αυτό περνιέται ρε φίλε με το practice, με τα βιντεάκια. Από ένα σημείο και μετά, εγώ που το κάνω 7 χρόνια αυτό το πράγμα, σταματάς να κριντζάρεις με τον εαυτό σου γιατί δεν βλέπεις τον εαυτό σου σαν τον εαυτό σου. Απλά whatever. Είσαι ok με αυτό που κάνεις. Τώρα αυτός, ας πούμε, προσπαθεί να είναι ok με αυτό που είναι και αυτό που κάνει. Και εσύ όμως κοπέλα πανεύκολα. Το πρόβλημα είναι όταν ακούω τη φωνή μου. Οκ. Interesting. Δεν ξέρω, γι' αυτό δεν ξέρω τι να σου πω, αλήθεια. Εσένα δεν σε χαϊδεύει μια ξανθιά από πίσω, βέβαια. Έχεις δίκιο, τριγωνέλο. Πάντα μιλώντας για τον εαυτό του σε τρίτο πρόσωπο, λες και είναι ο αφυπνιστής. Αλλά τι λέω, ρε φίλε, είναι πολύ σημαντικός και όλοι εμείς είμαστε θα την NPC. πλωθώ, δάκρυ σαν τα μάτια μου, σταματήστε. Θα τρέξουνε δάκρυα, σταματήστε. Έφτιαχνα αυτές τις μαγικές στα εφέ. Πόση γαμμένη ώρα, έλα, αφήστε με, μην με κάνετε έτσι. Μην με κάνετε έτσι, please. Hi. Τον ναι, περνάμε, λοιπόν. Where? Ireland. No, Ireland. lying. Κυνηγός δελφινιών. Καλησπέρα. Γεια σου, κυνηγέ, σε ευχαριστώ. Γιατί κυνηγάς δελφίνια? Γιατί? Actually, τώρα που το ξανασκέφτομαι, καλά κάνεις. Είναι πολύ σατανικά μπατ. Εντάξει, καλά κάνεις. Don't die. Ζαζάρα μου είπε ότι θα κάνει Πρέπει να πάνω φτιάξω το μου, super πριβέ. chat. Δεν τα πούμε Hello, καν. καταλαβαίνεις. Ρε, άμα δείτε τα story του, προχθές είπε Λου κάνει κοπιτάκια, Εσείς θα τα ακούτε. φτιάξουμε πριβέ και κάνω βίντεο πάνω σου. Ναι, οκ. Πιστεύω ακράδαντα ότι ορισμένοι content creators έχουν χάσει κάθε επαφή με την πραγματική ζωή και νομίζουν ότι έξω είναι το ίδιο περιβάλλον με τα social. Να σου πω κάτι, Κώστα, αυτό είναι μια τεράστια συζήτηση και ανοίγει ένα πολύ γενικό τέτοιο. Είμαι σίγουρος ότι ισχύει, ρε φίλε, σε τεράστιο βαθμό για αρκετά άτομα. Γενικά, ότι εμείς οι άνθρωποι έχουμε απορροφηθεί από την ψηφιακή ζωή και το βλέπω και σε μένα που εγώ ζαβλακώνομαι πολύ εύκολα και δεν το έχω με τα μπλιμπλίγκια τόσο. Τα μαθαίνω για τη δουλειά μου, τα αξιοποιώ για τη δουλειά μου. Πλέον αράζω και στα reels. Βλέπω ότι με απορροφάει και εμένα η ψηφιακή ζωή παραπάνω από ό,τι θα ήθελα. Και ναι, νομίζω είναι σε όλους τους ανθρώπους αυτό, οπότε είναι πολύ φυσική να το θέσω παγίδα για τέτοιους creators. Τώρα, αν το καλοσκεφτείς, μπορεί κιόλας από την άλλη, Κώστα, τύποι σαν τον Θυμιόλα ή τον έναν ή τον άλλον που γίνονται έτσι. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να προϋπήρχαν, ας πούμε, στον κόσμο μας σε ποσοστά, ρε παιδί μου, μέσα στο γενικό ποσοστό, μέσα στο γενικό πληθυσμό. Απλά εμείς να μην μπορούσαμε να τους δούμε, να μην τους τρώγαμε όλοι στη μάπα. Αυτό, να μην ευριάζαμε με αυτούς, αλλά υπήρχαν, ξέρεις, τρελάρες από αυτή την άποψη, τρελάρες από την άλλη άποψη, από εκείνη. Έτσι είμαστε οι άνθρωποι και νομίζω έτσι είναι οι κοινωνίες που δίνουν μια ελευθερία εν τέλει να γίνεις ό,τι θέλεις. Αυτό, να ξέρετε ότι παίζει και το παμίνι από πολλά, ξέρεις ακολούθους και χάνει την μπάλα. Γεια σου Ηλία και chat, είμαι στο Stop Donators. Περιγραφή, Χριστάρα, περιγραφή.
Περιγραφή, ναι, είσαι. Εξαρτάται, ρε φίλε, εξαρτάται, δεν ξέρω. Ανοίγουμε πολύ γενική συζήτηση και πρέπει κάπως να την κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένη, πιστεύω, αν θέλουμε όντως να επιχειρηματολογήσουμε, να συζητήσουμε κάτι. Ορισμένοι έτσι. Όχι όλοι, ίσως ούτε οι περισσότεροι. Κάποιοι, Κώστα, αυτό. Ευχαριστώ επίσης πολύ για τα 10 ευρώ, ρε φίλε, να είσαι καλά. Μ' αρέσει που ανοίγετε τις συζητήσεις. Γουστάρω full, μαλάκες. Περνάω τέλεια όταν ανοίγετε τις συζητήσεις στα lives. Είναι στην ίδια κατηγορία με τον Ποτσέπη αυτός. Ή είναι ο Ποτσέπης των φτωχών? Δεν ξέρω, ο Ποτσέπης ίσως είναι λίγο μια κατηγορία από μόνος του λόγω διανοητικής κατάστασης. Συγγνώμη, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Είναι ας πούμε πολύ πιο χαμηλά από αυτούς. Όχι ότι αυτοί είναι τα πιο κοφτερά εργαλεία στην αποθήκη, αλλά ρε μαλάκα στον Ποτσέπη, εντάξει, νιώθετε λίγο. Έβγαλε κάτι κοπέλες βίντεο, εν τέλει έφαγε άκυρο και μετά έλεγε είμαι ο Θυμιόλας, αξίζω τον χρόνο σου. Όχι φίλε, τίποτα δεν αξίζεις. Πάρε το L σου και οδήγα σαν άνθρωπος. Αυτό το σχολιασμό ποτέ δεν το καταλάβαινα. Είναι απλά σαν να μαλώνετε 2 10χρονα παιδιά στο προάβλιο του δημοτικού. Είναι κάτι τέτοιο. Τι νομίζεις ότι σε αυτό τίποτα δεν είσαι, τίποτα δεν αξίζεις. Συνέχισε να παίζεις μπάλα και μη μας μιλάς. Και είναι έτσι ο Λουκανικόπιτας μετά. Έχει και το τέτοιο, δεν ξέρω. Είναι πλάκας. Πάτσε και το εφεδάκι, το έβαλε το γυαλάκι του και τελείωσε. Δεν ξέρω, αυτό το είδος σχολιασμός με κρυζάρει τόσο πολύ. Είσαι απλά κλίπερ, μπρο. Είναι καλός κλίπερ. Για κλίπερ είναι καλός. Μαλάκα, μη λέμε. Είσαι νουμπάς και καθρεφτάκι. Αυτό μαλάκα, Πέτρα, αυτό. Τι είναι αυτό? Εμπειρία από τσέπη με μας. Ορίστε, μαλάκα. Καταλαβαίνετε τώρα τι εννοώ? Ορίστε. Αυτός τα πιστεύει actually, δεν κάνει rage bait. Με προσέγγισε ένας. Όταν αυτός έκανε rage bait, το rage bait δεν υπήρχε σαν concept. Εγώ δεν ήξερα τι είναι το rage bait όταν έκανε ο Ποτσέπης rage bait. Τέτοια βάζει. Γνωστός ελευθεροτέκτονας μασόνος. Λοιπόν, με προσέγγισε ένα. Επίσης ο Λουκάνικος μόλις του έδωσε περισσότερη αναγνωρισιμότητα. Δεν γίνεται να τα λέει αυτά, ρε. Κοίτα, Κώστα. Γιατί την καταλαβαίνω την κριτική σου. Την έχω κάνει και εγώ στο Λουκανικόπιτα, ρε φίλε, αυτή την κριτική μία φορά. Αλλά ο λόγος που του την έκανα ήταν επειδή ο ίδιος είπε την ατάκα δεν αξίζει του subs σου τα νούμερα που έχεις. Γενικά το να κάνουμε κριτική σε εμάς τους σχολιαστές που δίνουμε αναγνωρισιμότητα σε τέτοια πρόσωπα δεν είναι απαραίτητα κακό. Γιατί μπορεί ο άλλος να θέλει να πει κάτι. Και επειδή δεν έχω δει το βίντεο του Λούκανου, όχι ότι από όσο ξέρουμε από τον Λούκανο υπάρχει περίπτωση να με διαψεύσει. Δεν ξέρω τι έχει πει 18 λεπτά. Μπορεί να πει και κάτι actually valuable. Ποτέ δεν ξέρεις. Με προσέγγισε ένας γνωστός ελευθεροτέκτονας μασόνος. Ο αρχιτέκτονας, όχι ελευθεροτέκτονας λέει. Ο οποίος ήταν κοινός μου γνωστός. Ας διασκεδάσουμε την πιθανότητα. Μ' άρεσε. Τον ήξερα έτσι από τη showbiz. Λοιπόν, με κάλεσε σε 5-σταρο ξενοδοχείο στα νότια προάστια της Βουνιαγμένης. Χαμός. Για να με δελεάσουνε. Ποιος παίζει να τον τρόλαρε έτσι φου. Τραβάνε ιδιωτικό ταξί Mercedes, διεθνή οδηγό με κοστούμι. Αισθάνθηκα πολύ προεδρικά. Το γεύμα μου κερασμένο. Θα το κάνουμε έτσι χώρο, λίγο Πανάκριβα γεύματα, μία μέρα 70-80 ευρώ, το ένα μπέργκερ 150 ευρώ. Όταν πήγα εκεί ήταν αυτός ο φίλος μου, ο ελευθεροτέκτονας μασόνος, Ιλουμινάτη. Δίνουν ένα 2 μπέργκερ. Και μου προτείνανε να ενισχύσουν την επιρροή μου και να εισαχθώ μέσα σε μια στοά. Λέω, επειδή εγώ έχω μελετήσει στο σύνταγμα του Καποδίστρια, του σχολεμένου, ήταν ένας μεγάλος εθνικός ευεργέτης, απαγόρευε ένας πολιτικός να ανήκει σε κρυφή στοά. Σωστά. Εγώ είμαι χριστιανός. Γαμώ! Η εκκλησία μπορείς να πας όποια μέρα θες και ότι ώρα θες και είναι ανοιχτές οι πόρτες. Γιατί δεν μπορώ να πάω στη μασονική στοά? Το μου... Πού είναι, πού τα εφέ μου? Εδώ, τώρα θέλει να... Το μαλάκα! Γιατί δεν μπορώ να πάω στη μασονική στοά? Και οι κλειστές πόρτες με κάγκελα. Άρα και κλεισμένο το θηρό μπορεί κάτι να συμβαίνει. Εσύ πάει το μυαλό μου, είναι μυστηριώδης επίδειξη. Και επειδή είχα δει και κάποια βίντεο περίεργα, δεν ήθελα να πω σε μια μυστική στοά, γιατί αν πάω εκεί, ναι, για να με βάλουν σε ένα πόστο, πρέπει να κάνω κάτι κι εγώ. Τι πρέπει να δώσω εγώ? Λοκό! Πα! Ξέρω! Σταμάτα! Από ό,τι μου ήρθε. Έτσι σου λέω, λοιπόν. Γιατί έβαλε τα κλάματα? Περίμενε. Λοκό! Εδώ έχουμε μια κλασική έκρηξη τεστοστερόνης. Το μουσ... Είναι μαλάκα! Είναι τέλειος. Είναι αυτό που χρειαζόμασταν. Από ό,τι μου ήρθε. Έτσι σου λέω, λοιπόν. Και μου προτείνανε, λέει, για να εισαχθεί στη στοά, έχεις μια επιρροή, είσαι γνωστό πρόσωπο, θα σε βάλουμε σε ένα πάνελ, θα είναι στο αντικείμενό σου που θες να ασχοληθείς με την ώρα, θα σε βάλουμε και στο ραδιόφωνο, πολύ καλά λεφτά. Μου πάνε πάρα Ο Ποτσέπης είναι και λίγο... Τι λίγο ρε μαλάκα, τέλειος.
λίγο τηλεόραση πάνελ, λίγο ραδιόφωνο, λίγα διαφημιστικά, μαζεύουν τα λεφτά. Σωστά. Μην είχαν δεν με τεράστια χρηματικά νούμερα. Και λέω ότι Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν βρίσκεται άλλο στην ίδια θέση με μένα, στην ίδια θέση που βρίσκομαι εγώ αυτή τη στιγμή, αλλά εγώ τόση ώρα, αν το έχετε παρατηρήσει, δίνω σημασία μόνο στον Μποτσέπη. Έχει την αμέριστη προσοχή μου. Τα άλλα τα δύο τα παιδιά που είναι δίπλα. Τι πιστεύετε ότι σκέφτονται αυτοί οι δύο που τον ακούνε? Κοιτάξτε τις εδώ! γι' αυτό το έπαιξαν ο Χαζούλης και μου λένε. Θα έρθει λέει σε Μαθαίνουν ένα τον παραγωγικό κόσμο. γραφείο και από εκεί θα ξεκινήσει λέει η μισή σου. Όχι, έχει άλλους δύο. Αυτό μαλάκες. Του ευχαριστώ για την πρόταση, μέχρι θα το Δεν μπορώ να τον παρακολουθήσω. Ούτε εγώ η αλήθεια είναι, εντάξει. Τον έχασα εκεί που είπε για ελευθεροτέκτονες. Εκεί εγώ τα παράτησα για να μην. Μιόλα αξίζουν τον χρόνο σου. Όχι, τίποτα δεν άξιζε. Πώς γίνεται να τον ακούν τόσο σοβαρά αυτοί οι δύο? Ρε φίλε, εντάξει, πρακτικά κιόλας, είτε είναι στην ίδια κατάταξη την πνευματική ρε παιδί μου, είτε πολύ απλά θέλουν να πάρουν τέτοιο. Θέλουν να πάρουν προσοχή από ένα lolcow. And it's fine. Ξέρω εγώ. Ο Ελ σου τρώει άκυρο και μετά λέει με πακετώνει Καναδέζα 6 στα 10. Excuse-moi, for Sidagma, am I heading on right? Okay, by the way, where are you from? Where? Athens, Canada. Okay, what's your Instagram? Come Cringe. on, hey! Μη, θα δακρύσω πάλι, σταματήστε. Έβαλε την βαθμολογία εκεί να μας πει ότι δεν είναι καλή αυτή μωρέ, 6 στα 10. Ενώ αυτός έκανε κίνηση πρώτος. Έφαγα άκυρο, αλλά δεν ήταν ωραία έτσι κι αλλιώς. Κόουπ. Με τον άλλο να γράφει στα σχόλια επικός 4 4 στα 10 επίοικος. Ο απλός κράτος. στα 10. Και με το Θυμιόλα Τι να απαντά. βάζει? Είπα να μην είμαι πολύ κακός. Βλέπετε όμως αυτό είναι το αγαπημένο του Θυμιόλα. Να πηγαίνει Συγγνώμη, είναι λίγδα style ο Θυμιόλας, τύπου τις βγάζει χωρίς τη συνένεσή της στο ίντερνετ και τις βαθμολογεί εργαλειοποιώντας τες σε άκυρους. και αντικειμενοποιώντας τες φυσικά. Είναι τέτοια φάση. Εσύ είσαι πριν. Λούκανε, πλάκα. Και εσύ ας πούμε μπορείς να βάλεις ένα μπλερ στην τύπισσα ρε μπρο. Θες, μπορείς. Τίποτα δεν μαθαίνει αυτό. Καστιάκι. Αλβανός είσαι. Γιατί. Εντάξει, sorry. Τι! Είναι με το αμάξιο! Τι βλέπουμε! Είναι χειρότερος από λίγας. Καλά, true. Είναι μαλάκι τέτοιο. Είναι με το κινητό, είναι μέσα στο αμάξι και φωνάζει άκυρους τύπους βιντεογραφώντας τους. Αλβανός είσαι! Δεν πιστεύω να είσαι Αλβανός. Δεν πιστεύω να είσαι Αλβανός. Τι φάση! Και μετά είναι αυτό το γέλιο. Είναι αυτό εδώ. Και μιλάει για τον εαυτό του στο τρίτο πρόσωπο. Top tier, μαλάκα. Top tier υποκείμενο σχολιασμού για όλους τους σχολιαστές είναι αυτό. Είναι με το κινητό, είναι με κάμερα, με Άρε Βαγγέλη, γεια σου, Πολύ ρε άσχημο, Βαγγέλη. Θυμιόλα. Πήγε σε κάτι άκυρους και τους ρώτησες αν ήταν αυτοί που σε βρίζανε. Μιλάμε ξεκαρδιστικό. Τόσο που έπρεπε να βάλεις ένα έξτρα κλιπ στο τέλος που γελάς μόνος σου στο αμάξι. Πάει σε εργαζόμενους και τους λέει πως κουβαλάει όπλο. Εγώ κάνει πάνω μου, με κοιτάς έτσι. Ορίστε. Πείτε μου. Πείτε μου. Δεν θέλω τίποτα. Εσύ, εγώ νόμιζα αν θες να ρωτήσω. Ναι. Τι είναι αυτός? Πολύ καλό Θυμιόλα. Του πες πως έχεις Πάρα όπλο πολύ και όταν όριμο, ήρθε αυτό μ' κοντά άρεσε. το έπαιζες σαν Ναι, ήξερος. είναι όριμο, ναι. Καλά το πες. Sorry, αλλά άμα γελάς με αυτό και είσαι άνω των 15, πρέπει κάποιος γιατρός να σε τσεκάρει. Φοβάμαι πως υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στο κεφάλι. Ένα από τα αγαπημένα του είναι να βαράει κόρνα για να εκνευρίσει τους πάντες γύρω του. Θα κάτσει για παράδειγμα δίπλα σε ένα μάξι. Άρα τι έχουμε? Έχουμε έναν τύπο ο οποίος έχει όλες τις ενοχλητικές συμπεριφορές που μπορούμε να δούμε, το οποίο πράγμα το εργαλειοποιεί και το χώνει μέσα στα social και απλά αυτό. Είναι απλά προβληματικός τύπος. Και θα βαράει Whatever. μέχρι να του δώσει σημασία ο οδηγός. Τώρα το ενδιαφέρον μέσα σε όλο αυτό πιστεύω Είναι είναι τα ηλίθιος. σχόλια που έχει από κάτω που γελάνε μαλάκες αυτό. Ήταν ένα μαλάκα. Βλέπουμε απλά έναν παρενοχλητικό. Ναι, κυριολεκτικά αυτό τριγωνέλο. Αυτό βλέπω εγώ, δεν βλέπω κάτι άλλο. Πάρα πολύ Μαλάκα δεν ωραίο μ' αυτό, μ' ακούει, τι άρεσε. γίνεται. Τα αυτιά μου Είναι γαμπάω. τα αστείο εδώ και γελάει ένας θεός ξέρει. Βαράω κόρνα παιδιά και μετά δεν μου δίνει σημασία. Καλό, Θυμιόλα έχει κι άλλους που κάναν κάτι τέτοια. Βλέπε Jack Doherty. Αλλά Σταμάτα με το Τζακ. Σταμάτα, θα δώσω τέλος στη ζωή μου. Μην ξαναμιλήσεις για το Τζακ fucking Doherty. Μας έχεις πρίξει τα αρχίδια στα αρχίδια μας. Γάμω το
ο Τζακ. Είχαν κάτι δίμετρους γορίλες για να κρυφτούν από πίσω όταν τα πράγματα έτρεχαν. Εσύ δεν έχεις. Αν κατέβηκαν. Αυτό τώρα για να καταλάβετε. Γελάσαμε, ήταν πολύ αστείο. Όχι, δεν το πήγε αστείο. Το είπε ρε φίλε γιατί. Πώς να σας εξηγήσω τώρα, Λουκάνο. Βλέπει πολλούς σχολιαστές στο εξωτερικό που λογικά και αυτοί κράζανε τον Τζακ Ντόχερτη για τις προβληματικές παρενοχλητικές συμπεριφορές του. Και βρήκε αυτός τώρα τον Τζακ Ντόχερτη στην Ελλάδα. Κάτι τέτοιο υποθέτω, δεν ξέρω. Κάτι τέτοιο, έτσι μου ακούγεται. Ένας καμιά μέρα να δω πόσο γρήγορο χέρι έχει. Μας είχε λείψει. Ναι, νουάρ κόλλορ αυτό, μαλά. Μας είχε λείψει τόσο πολύ το mention στο Να Τζακ. κλειδώσει την πόρτα. Ντόχερτη. Γιατί θα πάει για πρόσωπο απευθείας, να ξέρεις. Δεν θέλω να γίνει, δεν το εύχομαι, αλλά θα γίνει. Όπως έγινε και με τον Άραβα. έκανα όταν και έκανε like. φάρσες. Ήταν πολύ ωραίο. Βασικά, μιλώντας για τον Άραβα, οι δυο τους είναι φίλοι. Εννοείται και έχουν κάνει και collab. Δυνατά, τέρμα σε θέλω. Γιατί. Μπαλάκες, το πιάσατε. Πήγε και τρόμαξε κόσμο φωνάζοντας σαν χαζός στη μέση του δρόμου. Δεν είναι. Εν τω μεταξύ, αυτά είναι τα καλύτερα rage farming και ταυτόχρονα έχεις και κοινό που σε μισεί πολύ και έχεις και κοινό που σε λατρεύει πολύ. Οπότε κάνεις utilize και τα δύο. Έχεις τους τύπους οι οποίοι για κάποιο λόγο γελάνε με αυτό το πράγμα και έχεις απ' την άλλη και τους τύπους οι οποίοι καταλαβαίνουν τι είναι αλλά δεν καταλαβαίνουν. Δεν το πάνε ένα στep πιο πέρα να καταλάβουν ότι αν σου γράψουν τη μαλακία τους και σε βρίσουν, αυτό θα σε βοηθήσει αλγοριθμικά. Οπότε είναι πολύ καλό content για να πιάσεις views, actually. Στα σχόλια το κέντρο είναι μικρό. Πίσω στις κόρνες ο τύπος θα κορνάρει το. Έχουμε ένα Ντελούλου που από τύχη δεν τις έχει φάει, θα σταματήσει όταν μοιραία συμβεί. Καλά, κοίτα, Κώστα. Ευχαριστώ για τα 5 ευρώ. Η φάση με αυτό ποιο είναι? Νομίζω και ο Άραβας, αυτός που αναφέρθηκε πριν λίγο, σε κάποια φάση πάλι έκανε ένα τέτοιο prank και βρήκε έναν τύπο ο οποίος τύπος του σκάσε ένα μπουκετάκι, ρε παιδί μου. Το έχωσε λίγο στη μούρη γιατί εντάξει, οκ, τρύπαρε και εκείνος εκεί στο δρόμο. Δεν ήταν να παίζεις μαζί του, μάγκωσε ο άνθρωπος. Και ο Άραβας, νομίζω, από ό,τι καταλαβαίνουμε εδώ πέρα, συνεχίζει να είναι ο άνθρωπος που αυτό εδώ το θεωρεί prank και αστείο. Μπαλάκες, το πιάσατε. Πήγε και τρόμαξε κόσμο φωνάζοντας σαν χαζός στη μέση του δρόμου. Κάτι άλλο προς αυτό. Εγώ τα pranks, στην Ελλάδα τουλάχιστον από Έλληνες, τα θυμάμαι με τον εξής τρόπο. Θυμάμαι του Vibrator που τα περισσότερα δεν ήταν νομίζω τόσο παρενοχλητικά. Αντίστοιχα και ο Τσάχα έκανε κάποια. Εσείς τα θυμάστε αυτά. Βέβαια έχουν περάσει και πολλά χρόνια από τότε. Μπορεί αν τα δούμε τώρα να μας φανούν και εκείνα προβληματικά και actually πολύ παρενοχλητικά. Αλλά νομίζω σίγουρα δεν ήταν κάτι τόσο. Πώς να το πω, τόσο brain rot short form, ας πούμε. Τα βιντεάκια τους. Κάπως έτσι. Και αστάθεος, μπράβο Βαλέρη, και αστάθεος. Απλά δεν θυμάμαι, αυτή ήταν παρενοχλητική. Μήπως ήταν παρενοχλητική και εμείς δεν το βλέπαμε γιατί δεν ήμασταν εδώ που είμαστε τώρα? Ναι, είχα αυτή τη συζήτηση πρόσφατα. Και πού καταλήξατε? Ναι, αλλά αλφα στο Vibrator δεν ήταν καν παρενοχλητικά. Αυτό μαλάκες δεν θυμάμαι, εγώ δεν τα θυμάμαι. Ακούστε, εγώ ξεκίνησα την πρότασή μου λέγοντας ότι θυμάμαι πως δεν ήταν τόσο του μάτρε, φίλε. Δεν ξεπέρνουσαν τόσο τα όρια του αλλού. Βέβαια, από την άλλη, έχω πολλά χρόνια να τα δω. Έχουν πολλά χρόνια που έγιναν και δεν είμαι σίγουρος αν actually, ρε παιδί μου, είναι έτσι. Δεν ξέρω, είναι ωραία συζήτηση όλα αυτή. Θα μπορούσαμε να πάμε και να τα τσεκάρουμε, αλλά βαριέμαι τώρα. Πιστεύω πως ο Νίκος Vibrator και Αστάθιος κρατούσαν μια γραμμή. Πιστεύω δεν πέρναγαν το όριο του να γίνονται παρενοχλητικοί. Ναι, γι' αυτό το ρώτησα, ρε παιδιά. Και εγώ έτσι πιστεύω, να σου πω την αλήθεια. Το μαλλί σήμερα τι παίχτηκα. Δεν ξέρω, κάτι σε λάθος, ρε Ανθούλα, κάτι σε λάθος. Νιώθω άσχημα που το παρατήρησε γιατί και εγώ κάθομαι το πιάνω έτσι σαν μαλάκα. Vibrator όταν έβλεπε ότι πήγε να ξεφύγει κατευθείαν έδειχνε την κάμερα. Interesting. Για πάμε. Δεν μου λες ανιψιέ, είναι αλήθεια ότι ο τύπος έψαχνε ξύλο? Αλήθεια είναι. Λοιπόν, επειδή εσείς το ζητήσατε, πάμε να δώσουμε ξύλο. Ωραία. Τώρα με έκανε self-conscious. Για να δούμε. Τι, έλα εδώ. Τι, για... Αυτό που θέλει το ξύλο. Δεν μου λες, ο μικρός λέει αλήθεια. Αυτός πιάζει με. Μαλάκι στην αρχή νόμιζε ότι ήταν ο Τσάχ. Μα το Θεό νόμιζε ότι ήταν ο Τσάχ και τρύπαρα. Εσύ ψάχνεσαι για ξύλο? Όχι. Για πες. Τα παιδιά εδώ πέλανε ξύλο. Ο μικρός μου λέει καλά. Πώς? Ότι ψάχνεστε για ξύλο? Δεν μου λες, δεν ξέρω άλλες μαλακίες για τα παιδιά. Τι άκουσες, ότι ψάχνονται για ξύλο? Ότι ζητάνε ξύλο. Αυτό, ας πούμε, κυριολεκτικά νομίζω αυτό ακριβώς ήταν το πράγμα που έκανε και ο Άραβας και έφαγε ξύλο. Γιατί κάνει λίγο περίεργο, ρε φίλε, με αυτά τα πράγματα. Βέβαια, πείτε αν, ας πούμε, στον Αστάθιο ή στο Vibrator ή οποιονδήποτε από αυτούς τους παλιούς συνέβαινε, νομίζω πως δεν θα το βάζανε στο βίντεο. Ενώ τώρα είναι η εποχή που αν το βάλεις στο βίντεο και το κλιπάρεις και το χώσεις στο reel, τότε είναι που θα κάνεις πάταγο. Οπότε νομίζω εκεί είναι η διαφορά. Γιατί σε αυτά τα pranks, ακόμα και αυτοί και οι παλιοί εννοώ και οι καινούργοι αυτοί οι ενοχλητικοί που τους θεωρούμε τώρα, κατά πάσα πιθανότητα έκαναν πράγματα και τους συνέβαιναν σκηνικά που δεν. Ας πούμε εδώ πέρα νομίζω και στο Τζαχ πάλι κάτι συνέβη που ήταν too much. Το θυμάμαι αυτό βίντεο. Τι εννοείς? Τι εννοείς? Οκ. Εδώ είναι, περίμενε. Αυτό να στο κάνω μπορώ, να το βάλω το Όχι, γιατί και εγώ μπορώ να σε κάνω. Wow! Μια του φύτα σου πήρα. Μια του φύτα σου πήρα γιατί πέταγε. Κάτσε μη σου αφήσω τρίχες να είναι.
Του πήρα μια τουφίτσα τον ανθρώπου που πέταγε. Δεν ήταν ωραίο. Ήταν μια τουφίτσα έτσι. Δεν ήταν ωραίο. Δεν κατάλαβα. Σου πήρα μια τουφίτσα, αγόρι μου. Εγώ σπαθώ κεφάλι. Να, ορίστε, βλέπετε, είναι λίγο αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Είναι λίγο αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Είναι φαρσούλες για το YouTube αυτό. Ωραία, εγώ δεν τη δέχομαι λοιπόν. Δεν σου πήρα τίποτα όμως. Ναι, εγώ δεν γουστάρω. Δεν σου... Ωραία, κομπλέ. Βλέπετε ότι και αυτά που τα έχουμε στο μυαλό μας κάπως αλλιώς, actually δεν είναι τόσο. Πολλές φορές γινόντουσαν παρενοχλητικά και πολλές φορές μπαίνουν στα βίντεο και actually αυτό είναι και το content. Αν ας πούμε πας εδώ, αυτό είναι το most replayed. Όλοι θέλουν να το δουν αυτό, ας πούμε. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω. Και αντίστοιχα κιόλας και με τον Borat που έστειλε. Ορίστε, καλά έκανα και την άνοιξα αυτή τη συζήτηση. Είναι ωραία συζητησούλα. Να δούμε. Ότι ουσιαστικά μπορεί να φαίνεται ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα και ότι παλιά ήταν καλύτερα και οι παλιοί το κάνουν καλύτερα. Αλλά το μόνο που άλλαξε νομίζω είναι η εισχώρηση του short form content περισσότερο. Και το τρώμε λίγο περισσότερο στη μάπα. Anyway, για πάμε. Πίσω στις κόρνες, ο τύπος θα κορνάρει τον μπροστινό του έτσι για το γαμπτό. Θέλετε να τρελάνετε τα ρήφα μπροστά. Θέλω κι εγώ. Όχι, δεν θέλουμε. Vibrator δεν τα έδειχνε αυτά πάντως, αλλά είναι και ο χαρακτήρας του τέτοιος που πρέπει να είσαι τέρμα προβληματικός για να τσακωθείς μαζί του. Ναι, ισχύει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι ισχύει για το Vibrator. Γενικώς σε πολλά πράγματα, απλά τώρα υπάρχει μεγαλύτερη προβολή. Βλέπε περιστατικά βίας. Το ότι ο κόσμος δεν τα έδειχνε ή δεν μιλούσε παλιότερα, δεν σημαίνει ότι δεν συνέβαιναν, τουλάχιστον κάποιες φορές. Αυτό Δημήτρα, συμφωνώ full με αυτό, ρε φίλε. Συμφωνώ full με αυτό. What the fuck is going on, mate? Τι φταίει ο μπροστινός σου που δεν έχει που να πάει για να ακούει τις κόρνες σου, ρε φελέ? Επειδή είναι ταξιτζής, δηλαδή πρέπει να του γαμίσεις τα αυτιά και γελάς κιόλας. Η αλήθεια είναι τους ταξιτζίδες τους έχει μια ιδιαίτερη συμπάθεια. Τον άλλον τον έβρεζε τη μάνα. Ταρίφα, για το της μάνας σου καλά πάω. Γιατί! Και όταν κάποιος το απαντάει, το παίζει μάγκας. Φυσικά μέσα από τα αμάξι. Πιστεύω ότι έχει αλλάξει και το mindset το δικό σου, έχει μεγαλώσει και δεν έχει πλάκα πλέον. Εγώ γελάω από Αβολοσφήνη, actually. Και γι' αυτό φωνάζω γιατί. Γελάω γιατί, κυριολεκτικά. Γελάω γιατί. Αυτό. Οπότε δεν. Εννοείται ότι έχω μεγαλώσει, παίζει ρόλο, ρε φίλε. Αλλά και αυτό είναι 25 χρονών παιδί, ρε φίλε. Πόσο είναι, κατάλαβες. Είναι λίγο παράξενο. Δεν έχει να κάνει με την ηλικία τόσο απαραίτητα. Έχω ξεκαρδιστεί χωρίς το ξεκαρδιστεί. Απλά με τριγκάρει πάρα πολύ. Ναι, σίγουρα είναι ένας ενοχλητικός τύπος, ρε φίλε, στον δρόμο. Δυστυχώς. Για πες, μου κόρναρε. Τι θες τότε? Ποιος κόρναρε, ρε φίλε? Αφού εσύ μου κόρναρες. Interesting. Χίλια συγγνώμη, αδερφέ. Μπάτσε, μαλάκες, μπάτσε. Μόλις όμως είδες την αστυνομία, χέστηκες πάνω σου, Το κρατάω ανοιχτό, λέει, να κλαίγεται πάλι ότι τον ξέρει από τα 15 και είναι Σάββατο βράδυ, άρα δεν πρέπει να τον γράψει. Χαχαχά, κάει και ο Μπάρμπας. Δηλαδή, ρε φελέ, εσύ που το γράφεις αυτό και είσαι και μεγάλος άνθρωπος. Ρε φελέ, τι είδους προσβολή κάνει είναι το φελέ, θα κατέβαινε και θα τον πλάκωνε στην χειρότερη περίπτωση. Και πριν γράψει κάποιος, χαχα, έλα ρε, rage bait, είναι rage bait. Μαλάκες, ξυπνάτε, το rage bait δεν είναι πάω ενοχλώ κόσμο ίσον αστείο. Ναι, για εξήγησέ μας. Rage bait είναι να γράφεις μια ματοκία σε κάνα σχόλιο. Αυτό εδώ το πράγμα. Μπρο, τι λέει κι αυτός. Μπρο, άκου. Θα σου πω εγώ τι είναι το rage bait, εντάξει. Rage bait είναι αυτό που πας στο σχόλιο και γράφεις μαλακία για να τους νευριάσεις, κατάλαβες. Για να ξέρεις, αυτό είναι το rage bait. Καλά, πρέπει να είσαι πολύ biased και πολύ καμένος μαλακία και κακός σχολιαστής για να μην καταλαβαίνεις την αξία που έχει για έναν τέτοιο τύπο που κάνει τέτοιο τύπου content, για την ακρίβεια, το να εκνευρίζει πάρα πολύ κόσμο. Δεν ξέρω. Που έχει πρέπει να είσαι χαζούλης. Το να του γράψουμε ότι είναι rage bait ή όχι. Ναι, φυσικά. Και αυτό είναι rage bait. Και αυτό το ποτήρι είναι rage bait. Και αυτό σαν αναπτήρα. Όλα rage bait είναι, έτσι. Αχ, μαλάκες, τι έχουμε κάνει στις ορολογίες στο ίντερνετ. Αυτό είναι ενοχλητικό και δεν είναι αστείο. Υπάρχουν φάρσες που είναι καλές και στο τέλος γελάει και αυτός που έπεσε θύμα σε εισαγωγικά. Αυτές δεν είναι τέτοιου είδους φάρσες. Βασικά, ακόμα και η λέξη. Ναι, απλά αυτές πρέπει να είναι πολύ καλές και θέλουν το δεκαπλάσιο effort, η αλήθεια είναι. Και εκτός αυτού, δεν τυθασεύουν και τόσο καλά τους haters όσο το κάνουν τέτοιου τύπου φάρσες. Φάρσα είναι λάθος βέβαια για να περιγράψεις αυτό που γίνεται. Πάει σε κόσμο που κατουράει και αρχίζει να γελάει. Καλησπέρα. Τι κάνει ρε μαλάκ. Ένας κυριούλης που κατουράει και τον βλέπει και γελάει και τον βγάζει και βίντεο ρε μπρο. Γιατί, αυτό Αθανασία, γιατί, αυτό είναι η μόνη μας ερώτηση. Η π***,
και γελάει ο Πούτης. Μαλά, τι βλέπω, είναι τέλειο. Ζαζάρα. Μαλά, δεν μπορώ, μου φαίνεται τόσο αστείο το πόσο θυμιόλας είναι. Μου φαίνεται την καστιώνας έτσι. Τόσο αστείο είναι ρε θυμιόλα που ο παππούς κατουρούσε. Τι στο Μπούτσο, γιατί έπρεπε να γίνει έτσι, γιατί αυτός εδώ ο τύπος. Σε αυτόν εδώ τον τύπο ήταν αριστουργηματική κομμωδία, μαλά. Ήταν αυτό. Πηγαίνει σε τουρίστες και λέει εγώ σε βγάζω βίντεο γιατί έτσι θέλω και είμαι γκάνγκστερ. Gangster. Tourists, Lakers, where are you from? German. What are you doing? I'm recording you. Why? Because I'm a gangster, bro. Wait, why are you recording? Because I'm a gangster, bro. Dancer. Yeah, I'm a gangster. You have any problem? You have any problem? What? You have any problem? No. Thimiolas. Find me, Thimiolas. Okay. If you don't find me, I will stab you, okay? I will stab you. What? No, bro, find me. I'm not joking. I'm not joking, motherfuckers. I'm not joking. Ωραίο. Thimiolas, ραμπούκα, ρε. Το να το παίζει μάγκας μέσα από το αμάξι, όπως είπα, το κάνει πολύ. Σε έναν Δεν ξέρω, μαλάκες. Πιστεύω ο τύπος είναι μια κινούμενη παροδία. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Όμως κάνει πολύ κινούμενη άλλον παροδία. που αλλά. έλεγε για να αποφύγεις το ξύλο θα λες πως είσαι χι ομάδα. Τι ομάδα είσαι? Τι ομάδα είσαι? Δεν Τι ασχολούμαι. δεν ασχολείσαι, κυκλοφορείσαι στην Αλεξάνδρα, τι ομάδα είσαι? Δεν ασχολούμαι. Β' πίστα λες για να μην τρως τουργές, το κατάλαβες? τι. Β' πίστα λες για να μην τρως τουργές, το κατάλαβες? What the fuck, ρε bro, τι λέει! Τι φάση! τι. Β' πις, ρε! Τι ομάδα είσαι? Δεν Σου ασχολούμαι. λέω πες Β' πις για να μην τρως τουργές, τι ομάδα είσαι? Τι εδώ β' ρε. Ρε φίλε πες Β' πις να τελειώνουμε να φύγω, τι ομάδα είσαι? Ντροπή, εδώ είναι που έπρεπε να πάτε στις κόρνες. Που δεν ξέρει τι είναι η βιταπής. Άντε τώρα μην τα πάρω στο κρανίο. Έχω νευριάσει τώρα. Είναι δυνατόν να μην ξέρεις βιταπής. Γέρο, είναι δυνατόν! Εγώ γιατί νευρίασα. Εγώ με αυτό Πες σου νευρίασα λέω το πες, τι ξέρω. ομάδα είσαι? Πες βιταπής! Πες βιταπής απλά! Μίλες άλλα! Τι φάση, τι είναι αυτός ο creator, Πες το βιταπής. creator. Άρε ναι, ξέρεις. Τι είναι η β' πίση, Τζέρι, μπαν! Μην ξανακούσω κάτι τέτοιο. Μ' αρέσει που τον βρίζει κιόλας στο τέλος. Sorry κιόλας που δεν ήθελε να πει τη μαλακία που του είπες ρε. Α, ξέχασα, είσαι ο θυμιόλας και αν σταματήσεις κάποιον στο δρόμο πρέπει να ακολουθούμε αυτό που λες κατά γράμμα, αλλιώς θα μπλέξουμε, θα φάμε τσουριές όπως είπες. Χαχαχα, τα έχουμε πει μόνο ο θυμιόλας αυτά. Σε τι επίπεδο πρέπει να βρίσκεται το ψυχισμό σου για να αναφέρεσαι τόσο τακτικά στον εαυτό σου στο τρίτο πρόσωπο? Όχι να αναφερθείς στον εαυτό σου σε τρίτο πρόσωπο για να τε κράξεις, όπως κάνουν πολλοί, λένε «Α, μπράβο ρε Λία, ωραίος, ωραία μαλακία έφτιαξε» ή whatever. Αλλά να αναφερθείς στον εαυτό σου στο τρίτο πρόσωπο για να σε εγκομιάσεις ρε μαλάκα. Ποια ακριβώς πρέπει να είναι η ψυχοσύνθεσή σου για να είσαι αυτός? Μόνος του τα λέει, μόνος του τα ακούει. Τι έχουμε? Τίποτα, όχι. Πού πας? Δεν έχω, περιμένω. Τι περιμένεις, πού πας? Πού πας σου λέω, πού πας? Το τι κάνεις εδώ? Αυτά τι είναι, βενζίνη? Θες να κάνεις, τι είναι αυτά, βενζίνη? Πού πας ρε? Έλα εδώ ρε! Δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Κάνεις τη μαλακία σου, πας στον άνθρωπο. Γιατί του μιλάς λες και είναι σκουπίδι και εσύ είσαι κάποιος, ας πούμε. Τον έδιωξες από την θέση του που μια χαρά καθόταν εκεί πέρα. Για να μην σε ακούει μετακινήθηκε. Σοβαρέψου, θυμιόλα, δεν είσαι αστείος. Τελευταία πήγαν να του μπανάρουν και το Instagram ή κάτι τέτοιο. Που αν γινόταν δεν θα με παρεξένευε, αν και έχω δει 100 φορές χειρότερα reels. Άτομα να πεθαίνουν και τα post ήταν up κανονικά. Τέλος πάντων πήγαινε στο μετρό και φώναζε για τον μπαν του. Ξεκινάμε, θυμιόλας μόνο, μα δεν τα έχετε ξαναδεί αυτά. Θημιόλας! Πάω! Είναι μπρο, κάνει manifest. Έτσι. Θυμιόλας μόνο, αυτά είναι. Κάνει manifest να γίνει κάτι. Interesting. Δεν καταλαβαίνω. Γκρ πάω, θυμιόλας. Γκρ πάω, θυμιόλας. Αυτό είναι εφέ, μαλάκες. Είναι εφέ το γκρ πάω, θυμιόλας. Είναι σωστό. Πώς γίνεται ο σφοιατοειδές να μιλάει με τον ίδιο τόνο και φωνή και όλα όλη την ώρα? Τίποτα ρε φίλε, το έχω ξαναπεί. Είναι επειδή είναι πολύ δύσκολο όταν έχεις μια προσωπικότητα κατουρημένης χαρτοπετσέτας να προβάλλεις προς τα έξω κάτι διαφορετικό. Δεν ξέρω. Πώς γίνεται να μου έκλεισαν το Insta? Μότι πουτάνα μου! Κάποιος να μου δώσει λογική εξήγηση! Μότι πουτάνα μου! Μη γελάτε ρε! Μη γελάτε ρε! Σκάσε! Είναι εδώ και σου βάλω πάτες μα! Σου πω εγώ! Νόλα! Γκαν!
Μαλάκες περπατά ανάμεσα σε κόσμο. Περπατάει. Δείτε εδώ. Και απλά φωνάζει. Φινιόλας, γκαν. Βουτ. Φινιόλας. Είναι το πιο σου βάλω πάτες, μα σου πω εγώ. Φινιόλα, γκαν. Μαλάκες πώς γίνεται αυτό. Μαλάκα ποιος το... Μαλάκα τέλειο απλά. Εντάξει. Έτσι κάνεις τέτοιο. Έτσι κάνεις την καλύτερη λόλκα καριέρα. Με ηρωνικά. Τι συμβαίνει. Τίποτα. Θυμιόλας γκαν. Αυτό το βίντεο και το επόμενο στο μετρό μπορεί να παίρνουν βραβείο βλακείας. Ο τύπος κάνει με το δάχτυλο ότι πυροβολεί κόσμο λες και είναι 10 χρονών. Μετά μπαίνει στο μετρό, αρχίζει, φωνάζει ότι του κλείσανε το Instagram, λες και μας νοιάζει. Αναπόφευκτα κάποιος του λέει σκάσει και ο Θυμιόλας αντί να πει sorry πάει στην αντεπίθεση και ότι θα του χώσει μπάτσε. Πώς δεν το σκέφτηκε ο Λίγδας να το κάνει πρώτος αυτό, θα ήταν πολύ ταιριαστό. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, Καηλάρη, να το πάρεις πίσω αυτό που είπες. Όλη σου αυτή την προσβολή, έτσι όπως την έφτισες, θέλω να την καταπιείς πίσω, πλάκα. Και να τη χωνέψεις μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Φίλε, είσαι ο ορισμός του εκνευριστικού. Το σκάσε ήταν λίγο, αλήθεια σου λέω. Και φυσικά στο τέλος κάνει πάλι αυτό με το δάχτυλο. Θυμιόλας μόνο ρε. Και για κάποιο λόγο αυτό το post τώρα έχει 16.500 like. Με άτομα να λένε πως είναι είδωλο. Τι να πω ρε μαλάκα. Κάτι τέτοια σχόλια με κάνουν με blackpilled με την κοινωνία. Ξέρω ότι ο αλγόριθμος κάτι τέτοιες πίπες προωθεί συνέχεια. Αλλά αν φτάσαμε να λέμε ότι άτομα σαν αυτόν είναι είδωλα, τότε νομίζω κάπου χάθηκε η μπάλα. Μετά πάμε στο άλλο βίντεο στο μετρό. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Μου και να θέσει σοβαρή αποστολή ως Νίκ με τον Τρανό. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες γιατί θα μου βάλουν πρόστιμο. Πάμε να δείτε. Δεν κοροϊδεύω. Έχεις δει το Γιάν Κάπα? Δεν αξίζει τα like σου, Θυμιόλα. Αυτό μαλάκα τριγωνέλο. Τι γελάω ρε φίλε, έχεις δει το Γιάν Κάπα σου λέω. Ξαναδώ, αλητία είναι, τον έχεις δει ναι ή όχι? Το Γιάν Κάπα. Πολύ σοβαρό. Πώς τόλμησε ο καημένος να γελάσει. Στη συνέχεια του βίντεο πάει να παίξει ξύλο με κάποιον. Το Γιάν Κάπα, έχετε δει το Γιάν Κάπα? Έχεις δει το Γιάν Κάπα? Έχεις δει το Γιάν Κάπα? Τώρα αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι το εξής. Ο Λουκανικόπιτας είναι αυτός που βάζει τον Μπλερ ή ο Θυμιόλας είναι αυτός που βάζει τον Μπλερ? Έλα, πάραμε, τα κάνουμε. Δεν θα σου το Γιάν Κάπα, μωρή μου. Δεν θα σου το Γιάν Κάπα, βλάκα. Στον αρμακίνη, κόψτε ρε βλάκα, βλάκα. What the fuck, μαλάκα. Θα σε γαμίσω μ' αρέσει. Θα σε γαμίσω μ' αρέσει. Το λέω. Θα γαμίσω βλάκα. Σου φέρω το Γιάν Κάπα μαλάκα και τρανούς να σας φάξουνε μωρή που... Βλάκα. Πού είναι ο Γιάν Κάπα! Φέρτε μου το Γιάν Κάπα! Μου είναι αναθέσει αποστολή! Δεν ξέρουμε τι έγινε, φαντάζομαι παίχτηκαν σμπροξίματα για να λέει τόλμα να με βαρέσεις. Αλλά μπρο, όντως τι περιμένεις ότι θα γίνει? Κάποιος μία μέρα, έτσι όπως μπαίνεις με τσαμπουκά, δεν θα βρεθεί να κάνει κάτι χειρότερο? Δεν καταλαβαίνουμε τι βλέπουμε ακριβώς. Βλέπουμε τον top prankster της εποχής μας. Και στο παιδί είναι top. Top στην βλακεία ίσως. Αλλά μακράν τα χειρότερα. Μαλάκα, δεν έχω δει άνθρωπο να νευριάζει τόσο με σχόλια όσο το Λουκανικόπιτα. Νευριάζει απίστευτα πολύ, μαλάκα. Επειδή ο άλλος παίρνει Χειρότερα είναι τα ομοφοβικά παύλα ρατσιστικά του. Δείξ' το σε ένα segment. Τι είναι αυτό ρε? What the fuck? What the fuck? Όποιος με πει ομοφοβικό του γαμά τα πρέκια, προστατέψτε τη νέα γενιά του τόπου μας. Από σένα πρέπει να την προστατεύσουμε, μπρο. Το μόνο λάθος που βλέπω εγώ είναι ότι ο πίσω δεν φορούσε κράνος. Από εκεί και πέρα, τι σε νοιάζει εσένα να κατεβάσεις το παράθυρο, να ρωτάς τι είναι αυτό και να λες what the fuck με το φιλαράκι σου. Εντάξει, full παρενοχλητικός ρε φίλε αυτό. Με σχολιάκια του στείλε ένας τον δίνει, ένας τον παίρνει. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Και να μην ξεκινήσω για τους Πακιστανούς. Αρχικά όλοι λέγονται αλή. Περνάει δίπλα από μερικούς, λέει όλοι μαζί ένα τουβ. Ένα τουβ όλοι μαζί είστε, ένα τουβ! Ξαφανιζόλ. Γιατί! Πλάκα κάνω προφανώς γράφει. Ναι, σίγουρα, ειδικά με τα υπόλοιπα που θα δούμε, μάλλον πλάκα κάνεις. Να οδηγάει ένα κορνάρι έναν δίπλα του και να λέει έλα εδώ. Αρτούρ! Πόπο μαλά. Εντάξει, αυτά είναι αυτά που έχουν το λιγότερο τέτοιο. Το λιγότερο λες μπορεί να πάει πιο κάτω η έλλειψη χιούμορ. Τελικά μπορεί ρε φίλε, άμα δεις αυτά. Βλέπει απλά τύπους που είναι από άλλη χώρα και είναι Αρτούρ, Αλή, έλα εδώ. Αλή! Αχ, Χριστέ μου. Χέστηκε πάνω του. Χέστηκε πάνω του, πολύ αστείο. Δεν
Αν έκανε καμιά απότομη κίνηση από την κόρνα, ρε φελέ, και στούκαρε πουθενά, θα ήταν ok για σένα. Ναι, λουκανικόπιτα, ναι, άμα το έκανε αυτό θα γελούσε με το θυμιόλας γέλιο του. Το τόσο υπέροχο, έβυχο, καταπληκτικό μαλάκα γέλιο του που με κάνει να πονάω εσωτερικά. Ναι, τι εννοείς? Είναι ρητορική ερώτηση αυτή και καλά. Λες να τον πείραζε αν ο Πακιστανός, ας πούμε, έπεφτε ή από πού είναι αυτός ο άνθρωπος. Έτσι θα γελούσε αν έπεφτε. Χειρότερα κιόλας, θα ήταν αυτό επί 10. Μαλάκα, έχεις κάνει 16 λεπτά βίντεο, δεν έχεις καταλάβει τι τύπο σχολιάζεις. Χέστηκε πάνω του, πολύ αστείο. Δεν, αν έκανε καμιά απότομη κίνηση από Δεν την είναι κόρνα, αστείο. ρε φελέ, και στούκαρε πουθενά, Ρε θα ήταν φελέ, ok για σένα. δεν Τι είναι περιμένεις να αστείο. κάνει ο άλλος όταν Μην είσαι μέσα στο κοροϊδεύεις αμάξι και το Πακιστάνους, κορνάρεις? Να έρθει δεν δίπλα στο παράθυρο να πιάσει την κουβέντα. Top tier σχολιασμός. Μαλάκα, ειλικρινά, όποιος έχει περάσει το δημοτικό και συνεχίζει να βλέπει αυτό το σχολιασμό και λέει από καλή φάση και απατάει like όπως εγώ τώρα. Δεν θα πω, ρε μαλάκα. Is it him? No, it's not him. Αυτός είναι. Αυτός. Interesting. Καταλάβατε, είναι αστείο επειδή είναι Πακιστανός, είναι όλοι οι ίδιοι και λογικά έχει κλέψει, γι' αυτό τον ψάχνουμε. Πάρκινγκ εδώ που έχει, φίλο, πάρκινγκ εδώ που έχει. Πάρκινγκ παρκάρα μάτς. Αριστερά. Πού, στην πολυκατοικία. Φτάνει, δεν αντέχω, δεν μπορώ άλλο. Με κούρασε. Λουκανικόπιτας, τρομερός κλίπερ σχολιασμό. Αυτό έχω πει κι εγώ. Είναι πολύ καλός σαν κλίπερ. Είναι πολύ καλός. Όταν ο Λίγδας έριξε όλους τους κλίπερ, ποιος είχε μαζεμένα τα κλίπ στα βίντεο του? Για να κάνω εγώ το βίντεο μου. Είδατε, όλοι έχουν κάποια χρησιμότητα εν τέλει.